Τώρα είμαι σίγουρος ότι όλο το βίντεο. Θα είναι μισό δεμένος με ρίγλες. Πώς θα γίνει? Όχι, μπορώ να το ξυλίσω. Τι, θέλεις να το βάλω και πίσω μέσα και να το κάνω unboxing? Ε? Μπορείς. Όχι, το unboxing θα το αφήσω για αυτούς που θα θέλω να το αγοράσω. Θα το κάνω ήδη το unboxing. Σκληρό! Να το κάνω review πιο πολύ. Θα κάνουμε σήμερα review και unboxing. Για το unboxing μπορώ να πω, όχι παιδιά, όλους τους ναργιλές χώρισε αυτό το κουτί μαζί με τη γυάλα. Πολύ ωραίο αυτό. Πολύ ωραίο. Ναι, είναι ειδικά για το σπίτι και αυτά. Λέμε, συγγνώμη, εδώ τι είναι μπαμπούσκα τώρα, έχουμε κουτί στο κουτί στο κουτί. Κοίτα, όλα αυτά που βλέπεις ήταν εδώ μέσα, μαζί με αυτά τα χαρτόνια. Και αυτό εδώ που το βάζουν. Τι βάζει εκεί μέσα? Βάζουν αυτό για να μην γρατζουνιέται. Έχει μέσα, αυτό μετά θα σου πω τι είναι. Έχουμε, μπορείς να γίνεις stimulation member, δηλαδή να έχεις τέτοιο, το certificate για την κνησιότητα. Είναι σε ένα φάκελο εδώ αυτό. Και εδώ έχει το δουλειαράκι, πώς λειτουργεί και όλα αυτά. Εδώ είναι η γυάλα. Α, και το... Τι ώρα είναι, Χρήστο, τι ώρα είναι? Πρωίνε, ρε, πρωίνε. Παιδιά, και η γυάλα είναι έτσι. Και καλή. Όχι, κανονική γυάλα. Ο ναργιλές νομίζω είναι κάπου στα 200 ευρώ, 200-220 ευρώ. Δεν είναι ακριβώς ναργιλές. Απλά κοίτα, stimulation και γυάλα με plug. Όντως, αυτό το κλασικό στυλ που το κράτησαν και οι Ρώσοι. Άλλαξε η τέτοια stimulation. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι βολεύει περισσότερο αυτό το στυλ. Δεν ούτε βούκα, ούτε το stimulation το παλιό που... Το stimulation καλά, είναι και έπρεπε να έχεις και το μέταλλο και άμα έχανες το μέταλλο η ζημιά έφτανε στα 150 ευρώ που δεν αξίζει καν να μπει στη δικασία να το φτιάξει. Ενώ τώρα παίρνει μία γυάλα. Λες όλες τις εταιρείες να γυρίσουν στο κλασικό ρώσικο? Όχι. Κοίτα, ανάλογα και η πολιτική της εταιρείας. Άμα η εταιρεία θέλει να πουλάει τη γυάλα ίδια, θα συνεχίζει να βάζει το μέταλλο και να έχει. Γιατί τώρα σου με πες έσπασε, μπορείς να πας να πάρεις από αλλού. Δεν χρειάζεται να πάρεις από τη στιμουλίωση τη γυάλα. Ναι, ναι, ναι. Κάποιοι προστατεύονται και θέλουν να πουλάνε ήδη τι άλλο. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό γιατί άλλο το εργοστάσιο το οποίο παράγει μέταλλα και άλλο το εργοστάσιο που κάνει η αλοπία και... Ναι, ναι. Ναι. Οπότε γι' αυτό και γίνεται και πιο ακριβή η άλλα συνήθως σε αυτές τις εταιρείες. Πάμε να δούμε το... Δεν θα το μαζέψω. Συμφωνείτε κι εσείς παιδιά. Θα σας δείξω όμως δύο τρόπους συναρμολόγηση του ναργιλέ. Αρκετοί έχουν πάρει ναργιλέ και δεν έχουν βγάλει ποτέ τη μεμβράνη. Νομίζαμε ότι είναι έτσι. Αλήθεια. Όχι μόνο στην πουλή, ίσως σε διάφορους ναργιλέδες. Αυτό είναι για να προστατεύετε, να μην έχει ρατζουνιές. Θέλω να με γράψετε κάτω στα σχόλια, παιδιά. Όσοι χρησιμοποιείτε το τασάκι αυτό, δηλαδή βάζει τα κάρβουνα εδώ πάνω και πόσοι όχι, και για να μην αλλοιωθεί η επιφάνεια, να το πω έτσι. Πάμε να δείξω το δυνατό σημείο αυτού του ναργιλέ. Έχει αυτό εδώ το ρίγκο και εδώ έχει και γυρνάει αυτό, οπότε πρέπει λίγο να το γυρίσουμε σε φάση που να μπαίνει και λίγο να μαγκώνει και όταν λίγο έχει μαγκώσει στο μέταλλο, στο γυαλί, το γυρνάμε. Τι λες ρε! Το γυρνάμε έτσι αυτό. Εντάξει, αυτό είναι ακραίο. Και έχει σφινώσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να το βγάλεις. Ναι, δεν φεύγει. Και φεύγει στην κάμερα. Μπαμ, τελείωσε το βίντεο. Να το ξεβιδώσω κιόλας να το δείτε. Είναι αυτό εδώ που έχει την εγκοπή έτσι, ώστε όταν το βιδώνουμε μέσα, αυτό έρχεται και πιέζει το λαστιχάκι. Και όταν πιέζει το λαστιχάκι, αυτό αρχίζει και βγαίνει προς τα έξω. Οπότε μαγκώνει μέσα στη γυάλα. Και όταν μαγκώσει τελείως, έχει ανοίξει και οπότε έχει μαγκώσει τελείως. Δηλαδή αυτό τώρα έτσι δεν μπαίνει. Α, όχι, μπήκε. Με λογική δύναμη μπήκε.
Νομίζω δεν βγαίνει. Τώρα για να... Τι είναι. Αυτό. Ναι. Είναι φρυδικό, δηλαδή σε περίπτωση... Στην περίπτωση που του χαλάσει και τέτοια να το... Ωραία, δεν κατάλαβα. Για πες το σωστά. Φεντρικό. Ναι, αυτό. Να σου πω, αυτή την πατέντα την έχουμε ξαναδεί και στην ελευθερία. Που μου σφίγγει η γυάλα. Όχι. Είναι κατοχυρωμένη δηλαδή αυτή στη μιλή. Α, δεν ξέρω αν είναι κατοχυρωμένη. Σε κοιτάξει καμιά γυάλα. Α, όπως εδώ στην εικόνα θα δούμε, αυτό το κομμάτι είναι, μπορεί να μπει και κάτω και μπορεί να μπει και πάνω. Αυτό μας δίνει, νομίζω, τρεις διαφορετικές εξαρρώσεις. Στην ουσία είναι έτσι, δεν είναι αυτό έτσι και βιδώνεται. Ένας τρόπος, ας το μαζέψουμε. Ναι. Μετά εδώ βλέπετε έχει μια εγκοπή, το οποίο έχει και έχει αυτήν εδώ την εγκοπή, η οποία πρέπει να κουμπώσει αυτό εδώ, να μπει μέσα δηλαδή. Και αν βλέπετε, ναι, δηλαδή για να το... Μετά μπαίνει το ρίγκο εδώ πάνω. Αυτό το πιατάκι, παιδιά, είναι, βιδώνεται κατευθείαν. Αυτό το μέρος είναι κάτω μέρος και αυτό είναι το πάνω. Και το μπαίνει έτσι. Κονέκτορας και το downstem. Downstem, παιδιά, αυτό μπορεί να γίνει να μακρύνει και να το βάλουμε και σε μεγάλη γυαλά. Α, ναι. Ναι. Και φτάνει. Ναι. Δηλαδή αυτό το... Θα φέρουμε μια μεγάλη γυαλά. Να έχουμε εκεί, θα πάρουμε μια. Εγώ με αυτόν τον τρόπο έχω καπνίσει. Να σου πω, δηλαδή, μπορεί, ξέρεις, να βγαίνει από εδώ προς τα πάνω. Να το ανεβάσει αυτό και να πάει προς τα κάτω και να γυρίσει εδώ και να κάνει και κάτω από το πιατάκι. Υπάρχει πει δυνατότητα να αφαιρέσει το κάτω πιατάκι να μην το χρησιμοποιήσει καν. Μπορεί να δουλέψει. Θα επηρεάσει μόνο στην εξόρυξη. Γιατί άμα δούμε, στην ουσία το πιατάκι τι κάνει. Α, οκ. Απλά συνέχεια θα βγάζει. Θα είναι ανοιχτά και θα βγάζει συνέχεια από κάτω. Γιατί είναι ένα πράγμα εξτρά που πρέπει να κλείνεις. Κοίτα, σίγουρα έχει παραπάνω. Ναι. Όμως αν το μαζέψεις μια φορά, μετά είναι εύχριστο. Ναι. Τώρα στο πλήσιμο, στο γενικό πλήσιμο. Στο γενικό πλήσιμο, ναι, είναι λίγο... Το πιατάκι πάνω δεν το ενεπίνει. Ναι. Πιάσε κάτι που μιλήσει. Λίγο πιο χαμηλά θα το ήθελα. Ναι, θα πήγαινε λίγο πιο χαμηλά νομίζω. One eternity later. Καλώς. Πού είσαι τόση ώρα? Ήρθε, θα το πήλυνω. Τι είχε? Mm? Τι είχε? Έσπασε, το κόλλησα μόλις τώρα. Με σταλιό. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή μπορείς να ρυθμιστής είναι το κάτω πιατάκι και ο άλλος είναι αυτός. Δηλαδή σκέψου το ίδιο πράγμα μπορεί να γίνει από κάτω. Mm-hmm. Δηλαδή να τραβάει, να φυσιάσει προς τα πάνω, να φεύγει ο καπνός ή στο πλάι και ταυτόχρονα κάτω πιατάκι. Ωραία. Αυτό μου άρεσε πιο πολύ απ' όλα. Προτιμάς heat management ανοιχτό ή κλειστό? Κοίτα, ακόμα και στα καλούτ. Πολύ σπάνια χρησιμοποιώ το καπάκι. Ακόμα και στο σπίτι, δηλαδή ακόμα και στο καλούτ που έχει το καπάκι, πολύ σπάνια χρησιμοποιώ το καπάκι. Θα το χρησιμοποιήσω σε περίπτωση που... Είναι μία περίπτωση που θα το χρησιμοποιήσω. Έχω βάλει και το τρίτο κάρβουνο στο 40 λεπτό, ας πούμε, εκεί που είναι. Καπνίζω 10 λεπτά και έχει πέσει η ένταση και βαριέμαι να αλλάξω το πύλινο. Θα βάλω το καπάκι. Για να τραβήξει άλλα 5 λεπτά να το καπνίσει και μετά το αφήσω, σούμε. Ωραίο τραβήμα έχει. Για diffuser κάνει θόρυβο.
Παιδιά, αυτά για τη simulation. Μεξί, κάναμε ολόκληρο βίντεο και δεν έχουμε αναφέρει το μοντέλο. Έτσι. Ποιο είναι το μοντέλο? Καλό. Έχουμε και certificate. Expansion Mini. Είναι το μοντέλο. Μπορώ να πω ότι... Κοιτάξτε, τελευταίο χρόνο έχει αλλάξει πάρα πολλά μοντέλα. X2, Pro X3. Δεν πήγα καν στη δικασία να καταλάβω τι διαφορές έχει. Δηλαδή, με έχει κουράσει λίγο αυτό. Ναι. Αυτός ο συγκεκριμένος όντως έχω δει κάποιες καινούριες καινοτομίες. Γι' αυτό και αποφάσισα να κάνω αυτό το βιντεάκι, αυτό το ναργιλέ. Είχαμε ένα ταξιδάκι τώρα στην Κρήτη, έτσι, και με άλλες εταιρείες. Τι λέτε για το επόμενο βίντεο να κάνουμε ένα business talk? Να απολαύσουμε αυτό το ναργιλέ και να μιλήσουμε λίγο και. Ευχαριστούμε, παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μια εβδομάδα με business talk. Ναι. Θα κρατήσει μια εβδομάδα στην αρχή, σαν αυτό, προμένω. Εσύ απλά θα το επεξεργάσει μια εβδομάδα για να μου το παραδώσει. Με δίκασε πάλι. Με δίκασε. Άντε, γεια. Τα λέμε, παιδιά.